ακόμα ένα motovlog. Σήμερα είμαι πάνω στη Suzuki V-Strom X50, μία από τις πιο αγαπημένες adventure μηχανές στην Ελλάδα και όχι άδικα. Λοιπόν, καθώς ξεκινάμε, αυτό που καταλαβαίνει κάποιος αμέσως όταν ανέβει πάνω της είναι το πόσο φιλική μηχανή είναι. Δεν σε τρομάζει και δεν σε κουράζει. Ο V-Twin κινητήρας δουλεύει σαν φούτυρο, στρώνει ωραία από χαμηλά και γενικά σου δίνει την εντύπωση ότι μπορείς να την οδηγάς όλη μέρα. Έχει ένα κινητήρα δικύλινδρο στα 650 κυβικά με πολύ ωραία και smooth δύναμη. Δεν είναι για να κάνει σκόντρες προφανώς, αλλά είναι για ταξίδι, δηλαδή είναι ότι πρέπει. Έχει αρκετή ροπή για να προσπεράσει και να κρατά σταθερά μια ταχύτητα 120-130 χωρίς να αματώνει και να εδρώνει το μοτέρ. Τώρα εργονομικά η θέση οδήγησης είναι ένα κλασικό V-Strom, άνετη, όρθια και ξεκούραστη. Για motovlog όπως αυτό που κάνουμε τώρα είναι τέλειο, δεν έχει κραδασμούς, μπορείς να μιλάς άνετα και δεν σε πιάνει πόνο στους καρπούς μετά από μισή ώρα. Η ζελατίνα μπορώ να πω ότι είναι ικανοποιητική, εντάξει όχι τέλεια, αλλά βολεύει στο ταξίδι, πόσο μάλλον εγώ που έχω νέα μηχανή που μπάζει από παντού, μου φαίνεται πολυτέλεια η συγκεκριμένη ζελατίνα. Τώρα η συμπεριφορά της μέσα στην πόλη μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα πολύ ευέλικτο μηχανάκι, πιο ευέλικτο από όσο περιμένει κάποιος για μια adventure μηχανή. Οι αναρτήσεις είναι μαλακές, περνάει από λακκούβες χωρίς πολλά δράματα. Δεν το έχω οδηγήσει σε χώμα, ναι, δεν είναι και καθαρό έμμο enduro, αλλά από ό,τι έχω συζητήσει με διάφορα άλλα παιδιά πάει, και είναι αυτό που λέει ότι ό,τι του ζητήσεις θα στο κάνει το μηχανάκι. Έχει ένα μεγάλο ατού, καίει λίγο και δεν σπάει ποτέ. Είναι η ποιότητα Suzuki, κυριολεκτικά βλέπεις V-Strom με 150.000 πλάς χιλιόμετρα και δουλεύουν ακόμα άψογα. Τα service του είναι φθηνά, τα ανταλλακτικά του είναι φθηνά και υπάρχουν σχεδόν παντού στην αγορά. Ό,τι πρέπει για όποιον θέλει να κάνει πολλά χιλιόμετρα και να το λιώσει στις βόλτες. Τώρα είμαστε σε μια διαδρομή που ανεβαίνουμε από το Λαύριο προς τη Γαμάριζα, σε αυτό το test ride. Υπάρχουν λίγες τροφούλες, αλλά όχι τίποτα ιδιαίτερο, στρίβει πολύ εύκολα. Είναι μια πολύ φαν διαδρομή, μπορεί να πει κάποιος. Εμένα μου αρέσει, αν και ζω εδώ πέρα. Αυτή η διαδρομή πάνω κάτω την έκανα χαλαρά καθημερινά, αν μου δίνονταν η ευκαιρία. είναι σαν να οδηγάς
μια μηχανή η οποία μπορεί να σου προσφέρει τα πάντα χωρίς να έχει πολλά άλογα και χωρίς εντυπωσιακή τεχνολογία, οπότε όποιος θέλει μια μηχανή απλά να κάνει τη δουλειά του και να πηγαίνει το ταξιδάκι του, η συγκεκριμένη είναι ό,τι πρέπει. Άρα οι αναβάτες που θέλουν ταξίδια χωρίς άγχος, για μια μοτοσυκλέτα που δεν καίει πολλά, η συντήρησή του είναι χαμηλή και η αξιοπιστία του ξεπερνά πολλές φορές ακριβότερες μοτοσυκλέτες, πιστεύω είναι η τέλεια επιλογή. Αν και δεν είμαι συνηθισμένος να οδηγώ adventure, αν ακούτε και τον ήχο του κινητήρα, το νιώθεις ότι σου δημιουργεί έτσι μια αίσθηση λίγο να τον γκαζώσεις, να ακούσεις λίγο παραπάνω την εξάδμιση και τον ήχο του κινητήρα. Κάτω τώρα από το ρεζερβουάρ, αν θέλουμε να μιλήσουμε λίγο για τον κινητήρα και την απόδοση, είναι ένας κινητήρας που περιέχει περίπου 70 άλογα, έχει πολύ καλή απόκριση γκαζιού, είναι ιδανικό για ταξίδια και καθημερινή χρήση. Η κατανάλωσή του είναι αρκετά χαμηλή, έτσι πως έπαιξα λίγο με τα ηλεκτρονικά του, είναι κοντά στα 5-5,5. Βέβαια αυτό είναι ένα μηχανάκι test ride, οπότε μπορεί να έχει και λίγο παραπάνω αυτή τη στιγμή κατανάλωση ανάλογα με τον οδηγό. Σίγουρα δεν είναι μια μοτοσυκλέτα που θα σε κολλήσει στην πλάτη με την V7 της, αλλά σε πηγαίνει άνετα παντού. Είναι πολύ τίμια και πολυθρηστική μοτοσυκλέτα, μία από τις καλύτερες στην κατηγορία της. Προσφέρει δηλαδή αυτό που χρειάζεται ο πραγματικός ταξιδιώτης: σταθερότητα, άνεση, οικονομία και δεν χαλάει. Είναι εγγύηση Ιαπωνίας. Είναι και μια μοτοσυκλέτα που μπορεί να την πάρει και κάποιος σχετικά αρχάριος μοτοσυκλετιστής. Αυτή η μοτοσυκλέτα αξίζει την προσοχή του κάθε αναβάτη. Δεν έχει υπερβολικά ηλεκτρονικά, οπότε ακόμα και αναβάτες που θέλουν κάτι πιο classic είναι μέσα στο πληθυσμό της μοτοσυκλέτα, των οδηγών μοτοσυκλέτας, οι οποίοι θα μπορούσαν να την επιλέξουν.
Οπότε αν θέλουμε να συνοψίσουμε τα στοιχεία αυτής της μοτοσυκλέτας, ναι, το V-Strom X50 μπορεί να μην έχει εντυπωσιακή τεχνολογία που έχουν οι νέες καινούργιες Adventure ή την τρελή υποδύναμη των 1000+ κυβικών, αλλά έχει κάτι πολύ πιο σημαντικό, τουλάχιστον στα δικά μου μάτια. Είναι αξιόπιστο, άνετο και πραγματικά πολύ χρηστικό. Το παίρνεις και ξέρεις ότι θα σε πάει παντού χωρίς να σου δημιουργήσει κανένα άγχος και μπορείς να το φορτώσεις με βαλίτσα ή τριβάλιτσο και να κάνεις ένα ταξίδι μόνος σου ή με παρέα και να το απολαύσεις πραγματικά. Μπορεί να μην σε γεμίζει και να μην σου κεντρίζει με την πρώτη ματιά την προσοχή, αλλά μόλις ανέβεις πάνω της θες να την δοκιμάσεις λίγο ακόμα παραπάνω. Μου στα σχόλια αν το έχετε οδηγήσει ή αν έχετε αυτή τη μηχανή, ποια είναι η άποψή σας και τι άλλο θα θέλατε να δείτε, ένα review για το νέο V-Strom 800 ή ό,τι άλλο οτιδήποτε θέλετε να κάνουμε στο κανάλι. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.